Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σε αυτό το βίντεο μιλάμε για τα ρήματα της παθητικής φωνής και τα κλείνουμε σε ενεστώτα, μέλλοντα και αόριστο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σήμερα κάνουμε αυτό το μάθημα επειδή ένας από εσάς το ζήτησε και μιλάμε ελληνικά επειδή πάλι εσείς το ζητήσατε σε ένα poll που έκανα στο Instagram. Αν δεν με ακολουθείς στο Instagram, πήγαινε να με ακολουθήσεις γιατί εκεί μιλάμε ελληνικά κάθε μέρα. Of course, you will find Greek and English subtitles for this lesson, and also you can find a link in my blog with all the notes of this lesson in English. Αν έχεις οποιαδήποτε άλλη ιδέα για βίντεο, γράψε μου από κάτω. Μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί εκεί θα βρεις μία άσκηση που έφτιαξα για σένα για τα ρήματα της παθητικής φωνής. Αν σου αρέσουν τα ελληνικά, κάνε like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου, ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Αν σου αρέσει η ελληνική ιστορία και η ελληνική μυθολογία, θα βρεις πολύ ωραία βίντεο στο κανάλι του ΑΟ με αγγλικούς και ελληνικούς υπότιτλους. Στα ελληνικά υπάρχουν δύο φωνές. In Greek we have two voices. Η ενεργητική φωνή που έχει όλα τα ρήματα που τελειώνουν, που λήγουν σε ωμέγα, με ή χωρίς τόνο, the active voice which has the verbs in omega with or without the accent. Για παράδειγμα, for example, δουλεύω, δουλεύω, I work, μιλάω or μιλώ, μιλάω, μιλώ, I speak, και το ρήμα μπορώ, and the verb I can. Και επίσης υπάρχει και η παθητική φωνή, we have the passive voice too, που έχει όλα τα ρήματα που τελειώνουν σε με, which includes the verbs in με. Αλλά μπορούμε να έχουμε κατηγορίες αυτών των ρημάτων που εξαρτώνται από το τελευταίο γράμμα πριν το με. So we have categories of these verbs which depend on the last letter before the ending με. Για παράδειγμα, το ρήμα σκέφτομαι βλέπουμε ο plus με, όμε. Στο ρήμα κοιμάμαι, κοιμάμαι βλέπουμε α plus με, this άμε. Στο ρήμα αγαπιέμαι, αγαπιέμαι, που σημαίνει to be loved, βλέπουμε ιε plus με, ιέμαι, αγαπιέμαι. Στο ρήμα στερούμε, στερούμε, που σημαίνει I have lack of something, έχουμε ου plus με, ούμε, στερούμε. Και στο ρήμα εξαρτώμαι, που σημαίνει I depend on, έχουμε ο, ωμέγα, plus με, όμε. Πάλι, αλλά με ωμέγα. Σήμερα θα μιλήσω μόνο για τα ρήματα που λήγουν, που τελειώνουν σε όμε με όμικρον και άμε. Αλλά στο επόμενο βίντεο θα μιλήσω για τα υπόλοιπα. Τα ρήματα της ενεργητικής φωνής, ενεργητική φωνή είναι the active voice. Τα ρήματα λοιπόν της ενεργητικής φωνής που τελειώνουν, που λήγουν σε ωμέγα χωρίς τόνο, without the accent, συνήθως τελειώνουν στην παθητική φωνή τους. Παθητική φωνή είναι the passive voice στα ελληνικά, σε όμε με όμικρον. Για παράδειγμα, όλοι ξέρουμε το ρήμα πλένω. Πλένω σημαίνει I wash my hands maybe.
Και στην παθητική φωνή είναι πλένομαι, πλένομαι, σε όμε με όμικρον. Και τα ρήματα της ενεργητικής φωνής που τελειώνουν σε ωμέγα με τόνο, όπως το ρήμα μιλάω μιλώ, συνήθως έχουν την παθητική φωνή σε ιέμε, ιέμε. Για παράδειγμα, μιλιέμαι. Και ας δούμε δύο προτάσεις. Στην ενεργητική φωνή, μιλάω ελληνικά ή μιλώ ελληνικά. I speak Greek. Και το ίδιο ρήμα στην παθητική φωνή είναι μιλιέμαι. The same verb in passive voice is μιλιέμαι. Λοιπόν, η ελληνική γλώσσα μιλιέται από 13 εκατομμύρια ανθρώπους. Η ελληνική γλώσσα μιλιέται από 13 εκατομμύρια ανθρώπους. The Greek language is spoken by 13 million people. Πολλά ρήματα όμως έχουν μόνο ενεργητική φωνή. Many verbs has only the active voice, όπως το ρήμα τρέχω, I run, τρέχω. Αλλά άλλα ρήματα έχουν μόνο παθητική φωνή. And other verbs has only the passive voice, όπως το ρήμα σκέφτομαι, που σημαίνει I think. Τα ρήματα που τελειώνουν σε άμε έχουν μόνο παθητική φωνή, όπως το ρήμα κοιμάμαι, I sleep, φοβάμαι, I'm afraid of something, θυμάμαι, I remember, etc. Πάμε να δούμε τα ρήματα που τελειώνουν σε όμε, όπως το ρήμα σκέφτομαι, πλένομαι and λούζομαι, which means I wash my hair. Το ρήμα σκέφτομαι, όπως είπα πριν, έχει μόνο παθητική φωνή, σκέφτομαι, αλλά τα ρήματα πλένομαι και λούζομαι είναι στην ενεργητική φωνή, πλένω, I was, και λούζω, which means again I was, but we mean my hair, I was my hair. I mean that this verb needs an object. We need to say λούζω τα μαλλιά μου, λούζω τα μαλλιά μου, I was my hair. But if I say λούζομαι, I can totally understand that you was your hair. Because the action of the verb comes back to you. Πολύ ωραία. Πάμε να κλείνουμε τον ενεστώτα. Let's conjugate the present tense. Το ρήμα σκέφτομαι. Εγώ σκέφτομαι. Εσύ σκέφτεσαι. Αυτός, αυτή, αυτό σκέφτεται. Εμείς σκεφτόμαστε. Εσείς σκέφτεστε. Και αυτοί, αυτές, αυτά σκέφτονται. Πάμε στο ρήμα πλένομαι. Εγώ πλένομαι. Εσύ πλένεσαι. Αυτός, αυτή, αυτό πλένεται. Εμείς πλενόμαστε. Εσείς πλένεστε. Και αυτοί, αυτές, αυτά πλένονται. Και τέλος, το ρήμα λούζομαι. Εγώ λούζομαι. Εσύ λούζεσαι. Αυτός, αυτή, αυτό λούζεται. Εμείς λουζόμαστε. Εσείς λούζεστε και αυτοί, αυτές, αυτά λούζονται. Πρόσεξε την ορθογραφία. What's the spelling? Βλέπεις ότι όλα τα πρόσωπα γράφονται με αλφαγιώτα, αλλά το εμείς και το εσείς πάντα με έψιλον στη κατάληξη. You can see all the persons with alpha iota in the ending, only we and you in plural with epsilon. Και πάμε να δούμε πάλι τις καταλήξεις.
let's see again the endings. Όμε, όμε, έσε, έσε, έτε, έτε, όμαστε, όμαστε, έστε, έστε και όντε, όντε. Και πάμε στον απλό μέλλοντα. Let's go to the simple future. Για να φτιάξουμε τον απλό μέλλοντα, πρέπει να δούμε το τελευταίο γράμμα του ρήματος πριν από την κατάληξη. To make the simple future, we need to see the last letter before the ending. Στο ρήμα λούζομαι έχουμε ζήτα. Έτσι, μετατρέπουμε το ζήτα σε σίγμα. So we need to turn this zeta into sigma. Και έχουμε θα, of course in simple future we need this θα, λουστό, θα, λουστό και τις καταλήξεις του μέλλοντα and the endings of simple future. Εγώ θα λουστώ, εσύ θα λουστείς. Αυτός, αυτή, αυτό θα λουστεί. Εμείς θα λουστούμε, εσείς θα λουστείτε και αυτοί θα λουστούν. Πρόσεξε την ορθογραφία. What's the spelling? Στο δεύτερο πληθυντικό πρόσωπο, το «η» της κατάληξης είναι πάντα ε-ι. To the second plural person, this «η» of ending is always ε-ι. Λουστείτε, είτε. Στο ρήμα γράφομαι όμως, η κατάληξη είναι όμε και το τελευταίο γράμμα είναι φι. In the verb γράφομαι, we have όμε in the ending, but the last letter before the ending is this φι. Σε αυτή την περίπτωση δεν αλλάζουμε το φι και προσθέτουμε το ταφ. Και εννοείται τις καταλήξεις της παθητικής φωνής του μέλλοντα. In this case, we don't change this phi, but we add this taf and the endings of simple future in passive voice. Και έτσι λοιπόν έχουμε θα γραφτώ, θα γραφτώ, θα γραφτείς, θα γραφτείς, θα γραφτεί, θα γραφτούμε, θα γραφτούμε, θα γραφτείτε με ε-ι και θα γραφτούν, θα γραφτούν. Το ίδιο συμβαίνει και με το ρήμα σκέφτομαι. The same happens with the verb σκέφτομαι του. Λοιπόν, κρατάμε το φι, we keep this φι και προσθέτουμε το ταφ και τις καταλήξεις του μέλλοντα. And we add taf plus the endings of simple future and passive voice. Και έχουμε θα σκεφτώ, θα σκεφτώ, θα σκεφτείς, θα σκεφτείς, θα σκεφτεί, θα σκεφτούμε, θα σκεφτείτε με ε-ι και θα σκεφτούν. Αλλά το ρήμα πλένομαι είναι λίγο πιο δύσκολο γιατί είναι λίγο ανώμαλο. The verb πλένομαι is a little more difficult because maybe it's a little irregular. Ίσως ξέρεις πώς είναι ο μέλλοντας του ρήματος πλένω στην ενεργητική φωνή. Maybe you remember the simple future of the verb πλένω in active voice. Είναι λοιπόν θα πλύνω, θα πλύνω. Λοιπόν, κρατάμε τη ρίζα του ρήματος πλή, we need to keep the root of the verb this πλή και προσθέτουμε θω, θείς, θη, θούμε, θείτε, θούν. Και έτσι λοιπόν έχουμε θα πληθώ, θα πληθώ, θα πληθείς, θα πληθείς, θα πληθεί, θα πληθεί,
Θα πληθούμε. Θα πληθούμε. Θα πληθείτε. Εψιλον-γιώτα πάλι. Θα πληθείτε και θα πληθούν. Θα πληθούν. Γενικά να ξέρεις ότι τα ρήματα που τελειώνουν σε νόμε στον ενεστώτα, you need to know that the verbs with this νόμε in present πάντα στον μέλλοντα έχουν αυτό το θο. They have always this ending tho, this, the, etc. in simple future. Ας πάρουμε ένα άλλο παράδειγμα. Let's take another example. Το ρήμα δένω. Το ρήμα δένω. Στην παθητική φωνή είναι δένομαι. Δένομαι. Και στον μέλλοντα θα είναι θα δεθώ. Κρατάμε το the root of the verb. We need to keep the root of the verb, this the, και βάζουμε την κατάληξη θω. And we need to put the ending θω. Θα δεθώ. Θα δεθείς. Θα δεθεί. Θα δεθούμε. Θα δεθείτε. Εψιλον-γιώτα again. Και θα δεθούν. Και τώρα πάμε στον αόριστο. Let's go to the simple past. Ο αόριστος είναι πολύ εύκολος τώρα γιατί ήδη ξέρεις τον μέλλοντα. You know already the future, so the past is a piece of cake. Τι κάνουμε? Κρατάμε τη ρίζα του ρήματος, we need to keep the root of the verb again, και προσθέτουμε τις καταλήξεις του αορίστου. And we add the endings of αόριστος. Έτσι, το ρήμα σκέφτομαι, όπως ξέρεις, είναι θα σκεφτώ στον μέλλοντα. Κρατάμε τη ρίζα σκεφτ και προσθέτουμε την κατάληξη ικα. Και έτσι έχουμε σκέφτηκα, σκέφτηκα, σκέφτηκες, σκέφτηκε, σκεφτήκαμε, σκεφτήκαμε, σκεφτήκατε, σκεφτήκατε και σκέφτηκαν. Ίσως παρατηρείς ότι στις καταλήξεις του ορίστου έχουμε αυτό το αλφα. Maybe you observe that we have this alpha in the endings of αόριστος. Το ρήμα λούζομαι είναι στον μέλλοντα θα λουστώ. Θα λουστώ. Έτσι, κρατάμε την ρίζα του ρήματος, we keep the root of the verb, lust, και βάζουμε τις καταλήξεις του ορίστου. And we add the endings of αόριστος again. Έτσι έχουμε λούστικα, λούστικα, λούστικες, λούστικες, λούστικε, λούστικε, λουστήκαμε, with this alpha again, λουστήκατε, λουστήκατε και λούστηκαν. Και το ρήμα πλένομαι, όπως είπα πριν, στον μέλλοντα είναι θα πληθώ, θα πληθώ. Κρατάμε λοιπόν τη ρίζα πληθ και προσθέτουμε τις καταλήξεις του ορίστου. We add the endings of αόριστος. Και έτσι έχουμε πλήθηκα, πλήθηκα, πλήθηκες, πλήθηκες, πλήθηκε, πλήθηκε, πληθήκαμε, πληθήκαμε, πληθήκατε, πληθήκατε και πλήθηκαν. Επίσης, κάτι άλλο που ίσως παρατηρείς είναι ότι έχουμε μόνο ένα «ι» στις καταλήξεις του αορίστου και αυτό είναι το «ήτα». Maybe you observe again that we have only one «ι» in the endings of αόριστος and this is «ήτα». Και τώρα πάμε στα ρήματα της παθητικής φωνής που τελειώνουν, που λήγουν σε «άμε». Και έχουμε το ρήμα «κοιμάμαι», I sleep, το ρήμα «φοβάμαι», I'm afraid, I'm scared, και το ρήμα «θυμάμαι», I remember. Πάμε στον ενεστώτα. Εγώ κοιμάμαι,
Εγώ κοιμάμαι. Εσύ κοιμάσαι. Εσύ κοιμάσαι. Αλφαγιώτα πάλι στην κατάληξη. Αλφαγιώτα again in the ending. Αυτός, αυτή, αυτό κοιμάται. Κοιμάται. Εμείς κοιμόμαστε. Κοιμόμαστε. Εσείς κοιμάστε. Κοιμάστε. Και αυτοί κοιμούνται. Κοιμούνται. Και πάμε στο ρήμα φοβάμαι. Εγώ φοβάμαι. Εσύ φοβάσαι. Αυτός, αυτή, αυτό φοβάται. Εμείς φοβόμαστε. Εσείς φοβάστε και αυτοί φοβούνται. Και στο ρήμα θυμάμαι, εγώ θυμάμαι. Εσύ θυμάσαι. Αυτός, αυτή, αυτό θυμάται. Εμείς θυμόμαστε. Εσείς θυμάστε και αυτοί θυμούνται. Πρόσεξε πάλι την ορθογραφία. Once again the spelling. Έχουμε αλφα-γιώτα σε όλα τα πρόσωπα στην κατάληξη, αλλά μόνο στο εμείς και στο εσείς. Εύκολο, έτσι δεν είναι? Και τώρα πάμε στον μέλλοντα. Για να φτιάξουμε τον μέλλοντα, κρατάμε τη ρίζα του ρήματος, δηλαδή κιμ, φοβ, θυμ. Και προσθέτουμε ηθώ, ηθείς, ηθεί, ηθούμε, ηθείτε, ηθούν. For making the simple future, we need to keep the root of the verb and to put the endings of the simple future. Και έχουμε για το ρήμα κοιμάμαι, θα κοιμηθώ, θα κοιμηθώ. Θα κοιμηθείς, θα κοιμηθείς. Θα κοιμηθεί, θα κοιμηθεί. Θα κοιμηθούμε, θα κοιμηθούμε. Θα κοιμηθείτε με γιώτα, θα κοιμηθείτε και θα κοιμηθούν. Και για το ρήμα φοβάμαι, θα φοβηθώ, θα φοβηθώ. Θα φοβηθείς, θα φοβηθείς. Θα φοβηθεί. Θα φοβηθούμε, θα φοβηθούμε. Θα φοβηθείτε, γιώτα πάλι. Και θα φοβηθούν, θα φοβηθούν. Και για το ρήμα θυμάμαι, θα θυμηθώ, θα θυμηθώ. Θα θυμηθείς, θα θυμηθείς. Θα θυμηθεί, θα θυμηθεί. Θα θυμηθούμε, θα θυμηθούμε. Θα θυμηθείτε, θα θυμηθείτε. Και θα θυμηθούν, θα θυμηθούν. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Και τώρα πάμε στον αόριστο. Επειδή ξέρουμε τον μέλλοντα, ο αόριστος είναι πολύ εύκολος. Because we already know the simple future, it's very easy for us to make this αόριστος. Τι κάνουμε? Κρατάμε πάλι τη ρίζα του ρήματος, κιμ, φοβ, θυμ, και βάζουμε ήθικα, ήθικες, ήθικε, ηθήκαμε, ηθήκατε και ήθηκαν. Και πάμε στο ρήμα κοιμάμαι. Είναι λοιπόν κοιμήθηκα, κοιμήθηκα, κοιμήθηκες, κοιμήθηκες, κοιμήθηκε, κοιμήθηκε, κοιμηθήκαμε, κοιμηθήκαμε, κοιμηθήκατε, κοιμηθήκατε και κοιμήθηκαν, κοιμήθηκαν. Και στο ρήμα φοβάμαι, φοβήθηκα, φοβήθηκες, φοβήθηκε, φοβηθήκαμε, φοβηθήκατε και φοβήθηκαν. Και στο ρήμα θυμάμαι, θυμήθηκα, θυμήθηκες, θυμήθηκε, θυμηθήκαμε, θυμηθήκατε και θυμήθηκαν.
Πρόσεξε πάλι την ορθογραφία. Watch again the spelling. Πάντα το «η» στον αόριστο γράφεται με ήτα. Always this «η» in αόριστος is written with ήτα. Αυτό ήταν λοιπόν το μάθημα για σήμερα. Στο επόμενο μάθημα θα μιλήσουμε για τα ρήματα της παθητικής φωνής που τελειώνουν σε «ιέμε», «ούμε» και «όμε» με ωμέγα. Αν σου άρεσε αυτό το μάθημα, κάνε like και εγγραφή στο κανάλι μου, ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Επίσης, ακολούθησέ με σε όλα τα social media, έχω Facebook, Instagram, Ko-fi και TikTok, αλλά εντάξει, νομίζω ότι εκεί χρειάζομαι πολλή δουλειά. Αυτά από μένα, εσύ μη φύγεις, περίμενε την άσκηση. Γεια σου! Και τώρα πάμε στην άσκηση. Μπορείς να βάλεις τα ρήματα στα κενά στον κατάλληλο χρόνο. Πάμε. 1. Χτες το βράδυ, αργά, αλλά απόψε σίγουρα, πολύ νωρίς. Κοιμάμαι. 2. Και θα έρθω. Λούζομαι. 3. Η Μαρία χτες δούλεψε πολλές ώρες και έτσι πολύ. Κουράζομαι. 4. Και θα σου απαντήσω. Σκέφτομαι. 5. Το «η» του αορίστου πάντα με ήτα. Γράφομαι. Πόσα βρήκες? Γράψε στα σχόλια.